Κύριε Υπουργέ, πριν 10 μέρες, αν δεν κάνω, δεν ψηφίστηκε η σύμβαση με τη Σαουδική Αραβία για παραμονή της ιστοιχίας Patriot στη Σαουδική Αραβία. Ναι, την ψήφισε και ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ. Η συστοιχία Patriot είναι για να προφυλάσει τα αμυντικά συμφέροντα της χώρας μας στη Σαουδική Αραβία και να ενισχύει την αποτρεπτική της ικανότητα ή να την αποδυναμώσει. Γιατί τώρα όλες αυτές οι κραυγές περί κενών στην πράξη αποδεικνύονται με τη συγκεκριμένη στήριξη. Όπως επίσης και ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ και η Ελληνική Λύση έχουν υπερψηφίσει τα εξοπλιστικά προγράμματα με τα νέα οπλικά συστήματα τα οποία εντάσσονται στους συμπεριεριστικούς σχεδιασμούς του ΝΑΤΟ και δεν έχουν σχέση με τα αμυντικά συμφέροντα της χώρας μας. Ή και στο κάτω-κάτω της γραφής, τι είδους αντιπολίτευση είναι αυτή που φοβούνται να πούνε ποιοι είναι οι σύμμαχοι του Μητσοτάκη. Λένε ο Μητσοτάκης και οι σύμμαχοι του, ποιοι είναι αυτοί. Αμερικάνοι και ΝΑΤΟ τους λένε. Σας απαγόρευσα στην αριστερά να τους αναφέρουνε. Τους το έχουν απαγορεύσει, είναι κακές λέξεις. Και στο κάτω-κάτω της γραφής όλη αυτή η συζήτηση που έγινε στην 75η επέτειο και στη σύνοδο κορυφής που έγινε του υπεριεριστικού αυτού οργανισμού, της πολεμικής αυτής μηχανής, η οποία βεβαίως όλα αυτά τα χρόνια της ήταν, είχε ως σκοπό να πλήξει τη Σοβιετική Ένωση και τις χώρες που οικοδομούσαν τον σοσιαλισμό, ήταν σε βάρος των λαών που αντιστέκονταν με εκτελέσεις, εξορίες, φυλακίσεις, βασανισμούς. Ο ελληνικός λαός κάτι θυμάται από όλα αυτά και βέβαια έκανε επεμβάσεις, δημιουργούσε χούντες, άλλαγε συνόρων, δημιουργούσε κάρτη προτεκτοράτα, Δυτικά Βαλκάνια, Κόσοβο για παράδειγμα, Βοσνία, Ζεγοβίνη. Ένα και δεύτερον, δεν είπαν κουβέντα, κιχ, όλοι αυτοί που μίλησαν τα άλλα κόμματα για τις αποφάσεις. Πάρθηκαν αποφάσεις στο ΝΑΤΟ που δεσμεύουν και την ελληνική κυβέρνηση. Και τι λένε αυτές οι αποφάσεις? Αποστολή νέων οπλικών συστημάτων στην Ουκρανία, F-16 αντιεροπορικών πυράβλων, πυράβλων μεγάλου βεληνεκούς, 40 δισεκατομμύρια για τον επόμενο χρόνο στήριξη στην Ουκρανία, δεν φτάνει όλα αυτά που τους έχουμε δώσει μέχρι τώρα βεβαίως, και αναβάθμιση των σχέσεων και επιτάχυνση της ένταξης της Ουκρανίας στο ΝΑΤΟ. Αυτά που οδηγούν, δεν οδηγούν σε γενίκευση της σύγκρουσης ανάμεσα στο ΝΑΤΟ και στη Ρωσία και επέκταση αυτού του πολέμου. Και βεβαίως να προχωρήσει και να ολοκληρωθεί ο δικός χάρτης της Ελλάδας με την Τουρκία για την Νοτιοανατολική Μεσόγειο, ισχυροποίηση του νοτιοανατολικού σκέλους του ΝΑΤΟ και διευθέτηση, όπως λένε, των ελληνοτουρκικών διαφορών, δηλαδή συνδιαχείριση των Αιγαίων σε βάρος των κυριαρχικών δικαιωμάτων της χώρας μας. Και είναι φανερό ότι ο κύριος Μητσοτάκης βεβαίως αναφέρθηκε στα κενά. Επιβεβαίωσε αυτά τα κενά. Γιατί όταν στέλνουν τα οπλικά συστήματα από τη χώρα μας στην Ουκρανία, τι είναι, δεν αδυνατίζει η αμυντική θωράκιση? Όταν στέλνονται από την Ελλάδα απαγορευμένα όπλα στην Ουκρανία και κανένα άλλο κόμμα δεν λέει κουβέντα, τα όπλα του Λευκού Φωσφόρου, μέσα στην Επιτροπή της Βουλής συζητήθηκε η συγκεκριμένη αποστολή των οπλικών αυτών συστημάτων και μόνο το ΚΚΕ αντέδρασε για να μην αποσταλούν τα όπλα τα απαγορευμένα στον πόλεμο στην Ουκρανία. Και βεβαίως ζήτησε να υπερβεί η δαπάνη στο 2%. Το 2% είναι, λέει, λίγο. Να πάμε στο 2,5% και στο 3%. Αυτό λοιπόν είναι η υπόθεση η οποία δρομολογείται και βεβαίως, ναι, πραγματικά υπάρχει μια νέα πραγματικότητα που αυτή η νέα πραγματικότητα χαρακτηρίζεται από τη μετατροπή της οικονομίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε πολεμική οικονομία με ένα κυνήγι μαγισσών και εξοπλιστικών προγραμμάτων και μέσα αυτά εντάσσεται και ο αντιεροπορικός θόλος. Κοινή πρόταση Τούσκ Μητσοτάκη για να περιφρουρηθεί η Ευρωπαϊκή Ένωση, που βεβαίως όλα αυτά τι οδηγούν σε κλιμάκωση των υπεριεριστικών σχεδιασμών και σε γενίκευση των πολεμικών συγκρούσεων. Από αυτή λοιπόν τη διελκυστίδα πρέπει να απεγκλωβιστεί μέσα από την πάλη του λαός, από αυτά τα επικίνδυνα σχέδια τα οποία είναι σε βάρος και της ίδιας του της ζωής.